καλοκαιρινές διακοπές πλησιάζουν. Για όλους εμάς που έχουμε ένα κατοικίδιο στο σπίτι, θα αποτελέσει ένα πρόβλημα που θα το αφήσουμε. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να βρούμε μια πασιόν μικρών ζώων για να φιλοξενηθεί υπεύθυνα και άνετα μέσα σε αυτήν. Γι' αυτό θα πρέπει να κάνουμε μια καλή επιλογή για να μην έχουμε τη σκέψη μας πίσω στο μικρό μας φίλο. Οι εγκαταστάσεις είναι σύγχρονες και έτσι πρέπει να είναι, γιατί πραγματικά οι μικροί μας φίλοι είναι καλομαθημένοι στα σπίτια τους και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει και να προσεχθούν και από απόψεις υγείας αλλά και συντήρησης και φύλαξης, γιατί αυτό είναι και το ζητούμενο και το απαιτητό του ζώου. Τι προϋποθέσεις χρειάζονται για να φιλοξενηθεί ένα ζωάκι? Κοιτάξτε, ίσως το σημαντικότερο που πολλοί αγνοούν είναι δεν προσέχουν την κατάσταση της υγείας του ζώου όταν το πάνε σε μια πανσιόν. Υποχρεωτικά θα έπρεπε σε κάθε πανσιόν, είτε είναι με κτηνίατρο είτε χωρίς κτηνίατρο, να ελέγχεται από κτηνίατρο το σκυλάκι ή η γάτα πριν να μπει στην πανσιόν. Γιατί αν είναι άρρωστο, αν έχει την καρδιά του, αν έχει κάποιο μεταδοτικό νόσημα, οι ευθύνες είναι πολύ μεγάλες. Μπορεί να μεταδοθούν και σε αυτό, αλλά και να μεταφέρει αυτό στα άλλα το νόσημα και είναι, καταλαβαίνετε, τραγικό να πας στο ζώο σου για 3 για 5 μέρες και να το πάρεις άρρωστο. Τι ζωάκια έρχονται συνήθως για να φιλοξενηθούν εδώ? Συνήθως έρχονται σκύλοι και γάτες, αυτό είναι το σύνηθες. Τα σπάνια δεν τα προσμετρούμε, ότι έχει ενδιαφέρον. Εγώ θα τους έλεγα να κάνουν άνετες διακοπές. Και άνετες διακοπές κάνουν όταν είναι ήσυχοι ότι το σκυλάκι ή η γάτα που αφήσανε θα είναι σε καλά χέρια. Οι τιμές είναι διάφορες. Σε εμάς εδώ μιλάμε 20 ευρώ για τα σκυλιά, 10 ευρώ για τις γάτες, αλλά και όταν κανείς σπάνια βεβαίως θέλει να προσφέρει κάτι περισσότερο στο σκυλάκι, συνήθως για λίγες ημέρες το κάνουν, ζητάνε τη σουίτα επάνω που κάνει 40 ευρώ, γιατί είναι ολόκληρο δωμάτιο στη διάθεσή τους με το μπαλκόνι κτλ. Είναι υπερβολή. Αυτό δεν είναι καθόλου απαραίτητο.